Άντε, ας το ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο. Γεια σας ρε παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ βρίσκομαι σε ένα νέο χώρο στο σπίτι μου. Είπα να κάνω αυτό το βίντεο επειδή θα είναι λίγο πιο μιλητό. Είπα να το κάνω αλλού, όχι στο δωμάτιο του μακιγιάζ. Έβαλα και λίγη ζύρο με παγάκια. Είναι το μόνο ρόφημα που απολαμβάνω το καλοκαίρι, η αλήθεια είναι αυτή. Και το θέμα αυτού του βίντεο, όπως θα είδατε και στον τίτλο, είναι κάπως διαφορετικό. Δεν έχει καμία σχέση με μακιγιάζ, δεν έχει καμία σχέση με προϊόντα, δεν έχει καμία σχέση με vlogs. Αν και είναι πολύ μικρό το καναλάκι μου και είμαι μόνο 1 χρόνο και κάτι στο YouTube, έχω κάποιους haters που πραγματικά θα ήθελα να ξέρω πώς οι άνθρωποι μπαίνουν στη διαδικασία να πούνε κάτι κακό για κάποιον. Και όταν λέω κάτι κακό, εννοώ δεν είναι ας πούμε ένα σχόλιο το οποίο θα μου δώσει τροφή για σκέψη για να γίνω καλύτερη ας πούμε, ή για να βελτιώσω κάτι στα βίντεο ή σε μένα, που αυτά είναι καλοδεχούμενα θεωρώ και οι κριτικές είναι ωραίο να υπάρχουν για να βελτιωνόμαστε, να εξελισσόμαστε. Αυτός είναι και ο σκοπός θεωρώ άλλωστε. Απλά ναι, με ξενίζει πάρα πολύ η κακία των ανθρώπων, όμως αυτό το βίντεο δεν είναι για να κράξω τους haters σε καμία των περιπτώσεων, απλά θέλω λίγο να μπω στη διαδικασία να τους ενσυναισθανθώ. Όσοι βλέπετε ρε παιδί μου τα βίντεο, έχω κάνει μια στήλη που λέγεται Get Ready With Me For Therapy, που εκεί σας έχω πει ότι αγαπώ πάρα πολύ τη ψυχολογία, το κομμάτι αυτό με εξητάρει πάρα πολύ πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος και πώς κάποια πράγματα τα οποία έχουμε μέσα μας είτε λιμένα είτε άλυτα υποκινούν τις πράξεις μας και όλα αυτά. Με βάση αυτό θέλω να κάνω αυτό το βίντεο και να καταλάβω λίγο πολύ την ψυχοσύνθεση ενός hater. Η αλήθεια είναι ότι από τότε που άρχισα να έχω hate comments, που σκέφτομαι παρένθεση, αν έχω εγώ hate comments που είμαι ένα μικρούτσικο καναλάκι, φανταστείτε οι υπόλοιποι που έχουν πολύ μεγαλύτερη έκθεση και πραγματικά είναι... Μ' αρέσει σαν θέμα συζήτησης. Αφορμή ήτανε ένα τελευταίο comment που πήρα σε ένα short που εγώ έλεγα για τα πινέλα μου, για το πώς θέλω να πλένω τα πινέλα μου, και μία κοπέλα μου είπε άσε τα πινέλα μωρή και κοίτα τα δόντια σου, κάπως έτσι, και είχε βάλει κάτι emojis τέτοια, αυτό, και ήμουν σε φάση πω ρε παιδί μου, έχουνε τόση ευκολία να πούνε κάτι κακό για κάποιον και μου φάνηκε ακραίο. Εν τω μεταξύ παρένθεση, δεν με πείραξε γιατί εγώ αγαπώ τα δόντια μου. Ξέρω ότι δεν είναι τέλεια, αλλά είναι τέλεια ατελή και εμένα μου αρέσει αυτό. Αλλά ναι, αυτό που με ξένησε και με έβαλε στη διαδικασία να κάνω αυτό το βίντεο είναι να μπω στη θέση αυτής της κοπέλας και να σκεφτώ. Αρχικά, μάλλον, αν υποθέσουμε ότι τα σχόλια που κάνουμε για τους άλλους είναι προβολές μας, τότε η κοπέλα κάτι δεν της αρέσει στα δόντια της. Μάλλον... Τελικά θα βγει κομμωδία αυτό το βίντεο. Κάτι τέτοιο φαντάζομαι. Επίσης, θεωρώ ότι η συγκεκριμένη κοπέλα μπορεί να είχε κάποια νεύρα, να ήταν στις δύσκολες μέρες του μήνα και να με είδε εμένα που έχω εγώ τα δόντια που έχω, που αυτής δεν της αρέσουν, δεν της αρέσουν και τα δικά της, οπότε σου λέει κοπέλα μου δεν μας αφήνεις με τα πινέλα σου, για κοίτα την πάρτι σου ξέρω εγώ. Μάλλον κάτι τέτοιο παίζει να έγινε, αυτό μπορώ να καταλάβω. Βέβαια προσπαθώ να καταλάβω αυτό το κομμάτι, αλλά την ευκολία του να μπει κάποιος στη διαδικασία να μιλήσει άσχημα σε κάποιον, δεν το καταλαβαίνω ακόμα.
δεν το έχω κι εγώ σαν άνθρωπος, δηλαδή έτσι να μιλήσω σε κάποιον είτε face to face είτε όχι, δεν το έχω κάνει ποτέ. Τώρα ψάχνω να βρω και κάποια άλλα comments που είχα και κυρίως τα αρνητικά σχόλια είναι από τα shorts για κάποιο λόγο. Μάλλον εκεί επειδή έχουν περισσότερα views και είναι πολύ περισσότερο το κοινό, δεν είναι συγκεκριμένο, μπορεί να σε πετάξει παντού. Σε ένα άλλο short μου έγραψε ένας κύριος θηλυκό αμαία. Τέλειο. Ούτε αυτό θεωρώ ότι είναι κάποιο σχόλιο επικοδομητικό ή βοηθητικό για την προσπάθειά μου να κάνω βίντεο, να δημιουργώ κάτι και όλα αυτά. Το είχε γράψει και κάπως ανορθόγραφα και τον διόρθωσα λέγοντάς του αν είναι να κράξει σωστά. Ο κύριος λοιπόν αυτός φαντάζομαι ότι κάτι τον ξένησε στη συμπεριφορά μου. Ο τρόπος του δεν ήταν ωραίος, αλλά προσπαθώ να καταλάβω γιατί να μπει στη διαδικασία να σχολιάσει κάτι τέτοιο, δηλαδή τι μπορεί να έχει μέσα του αυτός ο άνθρωπος για να τον ενοχλεί ένα αστείο βίντεο στο YouTube. Επίσης, όσον αφορά το κομμάτι του αν πρέπει να απαντώ ή όχι, στις αρχές, όταν ξεκίνησαν τα hate comments, δεν απαντούσα και ήμουν σε φάση, έλα μωρή, τώρα θα βρεθούν χίλιοι να πούνε αρνητικά, θα απαντάς στον καθένα, θα αναλώνεσαι σε αυτό. Είχα αυτή την άποψη. Τελευταία, σκέφτομαι ότι αν μου έλεγε κάποιος κάτι στο δρόμο, να με έβριζε, οτιδήποτε, δεν θα υπερασπιζόμουν τον εαυτό μου. Οπότε, κάπως έτσι σκέφτομαι ότι με το να απαντήσω υπερασπίζομαι τον εαυτό μου. Έχω καταλήξει βέβαια ότι δεν υπάρχει σωστό και λάθος και ότι ό,τι και αν κάνει ο καθένας είναι ok, αρκεί να μην προσβάλλει και να μην μιλάει άσχημα σε κάποιον. Ενώ αν απαντήσω, να απαντήσω όπως θα μου άρεσε να μου απαντήσουν εμένα. Εσάς ποια είναι η γνώμη σας πάνω σε αυτό? Δηλαδή όταν βλέπετε creators να απαντάνε σε haters ή να τα δημοσιοποιούν ή οτιδήποτε, πώς σας φαίνεται? Εμένα παλιά με ξένιζε. Λίγο τώρα που προσπαθώ να μπω στην ψυχολογία των haters και να καταλάβω τι τους συμβαίνει και με αυτή την ευκολία που μπαίνουν να κράξουν και να βρίσουν και να πούνε κάτι κακό, με ενδιαφέρει και θέλω να βλέπω και από άλλους YouTubers, ας πούμε, creators και τα λοιπά, όπως θέλετε πείτε τους. Ναι, προσπαθώ να πιω ζύρο τόση ώρα. Με ενδιαφέρει δηλαδή να βλέπω σχόλια άλλων ανθρώπων σε άλλους για να καταλάβω τι συμβαίνει και τι πάει στην κοινωνία γενικά. Πιο παλιά, το πρώτο hate comment το είχα πάρει σε βίντεο πέρσι που είχε να κάνει με το μακιγιάζ και είχε γράψει η κοπέλα αυτή ό,τι χειρότερο. Ωραία. Επίσης δεν το βρίσκω σχόλιο το οποίο θα με βοηθήσει στο να εξελιχθώ στη δουλειά μου, στο μακιγιάζ. Δεν μου λέει τι δεν της αρέσει, απλά γράφει για να κράξει. Συμφωνούμε? Ναι. Πάλι προσπαθώ να καταλάβω την ψυχοσύνθεση της κοπέλας αυτής, του να πει αυτό το πράγμα. Ίσως να μην ήταν καλά, να είχε κάτι μέσα της που να την ενοχλούσε, να την τριγκέραρε, να την έκανε triggering κάτι σε μένα προφανώς, να πρόβαλε και κάτι από αυτήν σε μένα ή εγώ σε αυτήν, οπότε κάπως να της βγήκε αυτή η συμπεριφορά. Πάντα θεωρώ ότι κάπως έτσι θα καταλήγω και κάπως, γιατί ρε παιδί μου, εντάξει, όταν εκτίθεσαι προφανώς θα ακούσεις διάφορα, αλλά το θέμα είναι το πώς τα παίρνεις, πώς τα επεξεργάζεσαι, γιατί εντάξει, κάποιες φορές θα μας πειράξουν άνθρωποι, δεν είμαστε τέλειοι, κάτι θα μας πειράξει, κάτι θα μας στεναχωρέσει, οκ. Το θέμα είναι πώς θα τα διαχειριστούμε. Πώς το ακούσατε αυτό? Πώς θα το διαχειριστούμε, ναι, θεωρώ. Εγώ για να μην με επηρεάζει πάρα πολύ, κάνω αυτό ακριβώς. Προσπαθώ να τους ενσυναισθανθώ, να καταλάβω
τι μπορεί να περνάει ο καθένας, τι μπορεί να έχει μέσα του να τον προβληματίζει, να τον στεναχωρεί, μπορεί να είναι βαθιά καταθλιπτική, μπορεί να έχουν σοβαρά θέματα που να μην τα αναγνωρίζουν και οι ίδιοι και να τα αναγνωρίζουν, απλά να θέλουν κάπου να ξεσπάσουν. Όχι βέβαια ότι αυτό είναι ok, αλλά προσπαθώ κάπως να τους δικαιολογήσω και να τους καταλάβω. Οπότε εμένα αυτό με βοηθάει. Το να προσπαθώ να καταλαβαίνω τη ψυχοσύνθεσή τους, να σκεφτώ γιατί μπορεί τώρα ο άνθρωπος αυτός να μπει και στη διαδικασία να με βρίσει εμένα, μάλλον δεν είναι καλά ή μάλλον είναι αυτά που έχει μέσα του και τα βλέπει σε μένα και κάπως κάτι γίνεται, προβολές λέγεται. Οπότε νιώθω μετά ότι κάπως μαλακώνει και είμαι ok. Εσείς θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας, τι πιστεύετε, σας ξενίζει και εσάς η ευκολία του να βρίσει κάποιος πίσω από το πληκτρολόγιο? Δηλαδή, και το άλλο που σκέφτομαι είναι, οι άνθρωποι αυτοί μπορεί στην κανονική του ζωή να είναι οι πιο ευγενικοί άνθρωποι στον κόσμο. Σοκ! Αυτό και αν με τρομάζει, που από τη μία στο ίντερνετ στην ευκολία του να κρυφτείς και να μην φαίνεσαι, να είσαι πάρτα, ξέρω εγώ, να σε βρίζουν και όλα αυτά, ενώ στην κανονική σου ζωή μπορεί να είσαι ο πιο καλός, ο πιο ευγενικός και ο πιο θετικός άνθρωπος του κόσμου. Πολύ περίεργο και αυτό νιώθω ότι είναι. Όντως θέλω να καταλάβω, γιατί όσο και να ψάξω μέσα μου, νιώθω ότι δεν θα μπορούσα ποτέ να κάνω αυτό το πράγμα. Δεν θα μπορούσα. Δεν θα σας ρωτήσω αν εσείς θα μπορούσατε, γιατί είναι άκυρο. Ένα άλλο σχόλιο που μου είχαν κάνει, τώρα το βρήκα γιατί δεν τα θυμάμαι παιδιά, γράφει «Βάφεσαι να γίνεις πιο όμορφη και γίνεσαι χειρότερη». Τέλειο. Αυτό λίγο προσβάλλει τη δουλειά μου, σαν να μου λέει ότι δεν κάνω καλή δουλειά, αλλά επίσης δεν μου δίνει μια κατευθυντήρια γραμμή ή κάτι να μου λέει ώστε να διορθώσω κάτι, αυτό που δεν της αρέσει, που με ασχημένη ας πούμε. Τώρα, όσον αφορά γιατί να μου το έγραψε αυτό η κοπέλα αυτή, μάλλον κάτι την ενοχλεί στον εαυτό της. Για να... ξέρετε τι τώρα... Νομίζω ότι για να μπορώ να το καταλάβω, νιώθω ότι μάλλον είναι όλα λίγο πολύ προβολές. Μπορεί όντως να είναι η γνώμη της αυτή, αλλά ρε παιδιά, πες το με λίγο πιο κομψό τρόπο, πες ότι ξέρεις τι, δεν σε κολακεύει πάρα πολύ. Κάνε κάτι άλλο, δοκίμασε αυτό, δοκίμασε εκείνο. Δηλαδή, πολλές φορές τελικά είναι και ο τρόπος του hater, το πώς θα σου μιλήσει ας πούμε, θεωρώ. Μάλλον ισχύει αυτό, δηλαδή αν σου έλεγε κάποιος κάτι με ένα πιο όμορφο τρόπο, θα ήταν πιο, όχι αποδεκτό, αλλά δεν θα φαινόταν τόσο άσχημο, ας πούμε. Και εννοείται πως πριν ξεκινήσω το YouTube, είχα στο μυαλό μου ότι υπάρχει περίπτωση να έχω haters, άσχημα σχόλια και όλα αυτά, οπότε για να μπω στη διαδικασία να κάνω το καναλάκι μου, ένιωθα έτοιμη. Οπότε όλα καλά, δηλαδή όντως νιώθω ότι δεν με επηρεάζουν. Σε ένα μικρό βαθμό εκείνη τη στιγμή μπορεί, ειδικά ας πούμε εκείνο που μου είχε πει για τη δουλειά μου, για το μακιγιάζ, εκεί στενοχωρέθηκα, γιατί ήταν η δουλειά μου και κάπως λίγο δεν μ' άρεσε. Αλλά γενικά εντάξει, όσον αφορά για μένα, οκ, εντάξει. Αυτό για τα δόντια μου, απ' τη μία ήμουν σε φάση, τι είπε για τα δόντια μου? Γιατί εγώ τα δόντια μου τα αγαπώ όντως. Αλλά οκ, δεν μπορούμε να αρέσουμε και σε όλους, δεν είμαστε πατάτες τηγανιτές, που λέει και μια φίλη μου. Οπότε παιδιά, αυτά είχα να σας πω. Θεωρώ ότι γενικά πρέπει λίγο να το δουλέψουμε μέσα μας. Κάπως να είμαστε και λίγο επίοικείς με τους ανθρώπους τελικά. Δηλαδή ο καθένας έχει τα προβλήματά του, τα άγχη του, τις μάχες του, όλα αυτά. Οπότε, εντάξει, είπε αυτό που είπε,
Να δούμε τώρα τι περνάει και αυτός ή αυτή. Απλά αν μπορείτε, θα παρακαλέσω λίγο τους haters, αν μπορείτε να μας τα λέτε λίγο πιο έτσι όμορφα. Βρίστε, κράξτε, δεν πειράζει, αλλά λίγο πιο έτσι, με πιο ωραία λόγια και συμπεριφορά. Παιδιά, αυτά είχα να σας πω, αυτό ήταν το βίντεο, εύχομαι όντως να σας άρεσε. Αν θέλετε να κάνουμε και άλλα τέτοια πιο μιλητά βίντεο, πείτε μου το και δώστε και ιδέες για θέματα αν θέλετε να μιλάμε περισσότερο. Και γράψτε μου κι εσείς γενικά τη γνώμη σας για το κομμάτι των haters, τι πιστεύετε. Θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τη γνώμη σας, οπότε σας περιμένω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.